Η κυρία Μαργαρίτα Μάτσα είναι η φίλη που ακολουθεί. Είμαι εδώ ως φίλη του Γιώργου Κοκοτού. Ίσως οι νεότεροι, όχι σε ηλικία, αλλά σε χρόνια γνωριμίας. Τουλάχιστον έτσι αισθάνθηκα διαβάζοντας το βιβλίο, όπου όλες οι σχέσεις είναι σαν τις ρίζες της ελιάς. Πάνε βαθιά πίσω στο χρόνο. Αν και φρέσκια λοιπόν στη σχέση αυτή, αναγνώρισα αμέσως όλα τα χαρακτηριστικά του ανθρώπου, του φίλου, του επαγγελματία, του συντρόφου, του αρσενικού, του γιου, του πατέρα, του μερακλή της ζωής. Θα σας μιλήσω λοιπόν για αυτόν τον άνθρωπο, όπως το γνώρισα καλύτερα μέσα από το βιβλίο αυτό, σε δύο άξονες. Αυτόν της απλής αφήγησης, αλλά θα προσπαθήσω να δώσω και μια δική μου ερμηνεία, αυτή της δεύτερης ανάγνωσης, της κρυμμένης μέσα από τις λέξεις, της ανάγκης και της κινητήριας δύναμης που τον όθησε στη συγγραφή του βιβλίου αυτού. Το «Τζιά Θερμιά» θα μπορούσε να είναι ένα χρονογράφημα μιας εποχής με σκηνοθετική ματιά, με εικόνες από τους οικογενειακούς δεσμούς, από τη φυσική διαδοχή στην οικογένεια, τις παραδόσεις της, το σεβασμό στους μεγαλύτερους. Μέσα από τις διηγήσεις του Γιώργου Κοκοτού ξεπηδούν ολοζώντανα τα ήθη και τα έθιμα της κριτικής κοινωνίας, με τέλεια καταλαβίστικο κριτικό λεξιλόγιο και μελωδικότατες μαντινάδες. Γιώργο, δεν είχε λυσάρι το κείμενο που πήρα εγώ να διαβάσω. Ξεπηδούν μνήμες ιστορικές από την εποχή της ναζιστικής κατοχής, σαν να παρακολουθείς ντοκιμαντέρ. Μέσα από τα δύσκολα χρόνια της παιδικής του ηλικίας, ξεπηδάει η απλότητα στην ευτυχία και στη χαρά της ζωής με τα πιο ασήμαντα πράγματα. Η γραφή, απόλυτα ανδρική και απόλυτα προσωπική. Είναι ένα βιβλίο που ξεχυλίζει συναίσθημα, χωρίς να περιγράφεται ή να αναφέρεται ούτε ένα. Όμως τα συναισθήματα ξεπηδούν πίσω από τις λέξεις, μέσα από τις σιωπές των εικόνων, τις παύσεις ή τις μουσικές εναλλαγές αν παρακολουθούσαμε ταινία, έτσι όπως συνήθως οι περήφανοι άντρες είχαν εκπαιδευτεί να τα εκφράζουν. Συναισθήματα όπως αγάπη, φιλία, συντροφικότητα, ευτυχία, πόνος, θάρρος, φόβος, έκσταση, ενθουσιασμός, προσμονή. Η εικόνα όμως παγώνει εντελώς μπροστά στην απόλυτα ανιδιοτελή αγάπη. Στον έρωτα, τον έναν, το σπάνιο και τον παντοτινό. Ο Γιώργος που γνώρισα πριν από 20 περίπου χρόνια είναι ίδιος με τον πιτσιρικά της ιστορίας, που μεγάλωσε πάνω στα γερά θεμέλια του παππού Βαρούχα και μετέπειτα του πατέρα του. Ρίχνεται με μανία σε κάθε τι καινούριο, ικανός να δημιουργήσει από τα συντρίμμια. Ρουφά τη ζωή με το κουτάλι. Λατρεύει τις γυναίκες. Τις θαυμάζει και τις τοποθετεί από τα 2 του χρόνια σε βάθρο εκ προημίου, μόνο και μόνο επειδή είναι γυναίκες. Και όλες είναι πανέμορφες. Μα απορώ, δεν συνάντησε ποτέ καμία άσκημη. Η αναφορά στο άλλο φύλο γίνεται άλλοτε με εμπόλεμη διάθεση, έτοιμος να πέσει στη μάχη για την κατάκτηση και άλλοτε με θαυμασμό απόμακρο, αγγίζοντας τα όρια του θείου. Ποτέ όμως καθημερινά ή αδιάφορα. Ο Γιώργος είναι στο επίκεντρο και πίσω από κάθε σκανταλιά, αλλά ο πρώτος διασώστης στα δύσκολα. Το ευχαριστιέται και στις 2 περιπτώσεις. Ευχαριστιέται την κακουχία, όσο και την καλοπέραση. Από τα πιο σημαντικά στοιχεία στην προσωπικότητα του Γιώργου είναι αυτή η συνεχής εναλλαγή από την ελαφράδα στην απόλυτη σοβαρότητα, από το γάργαρο και ακαταμάχητο γέλιο προς όλες τις εκφάνσεις της ζωής, στην απόλυτη σιωπή, αυτή που δεν σηκώνει χωρατά μπροστά στα μεγάλα και σημαντικά. Παιδί και ενήλικας μια ζωή, που ακόμα και σήμερα τον καθοδηγεί σε πράξεις και παραλήψεις. Είναι ένας άνθρωπος πολύπλευρος, πολυτάλαντος, σφαιρικός. Αδιαπραγμάτευτα στοιχεία για τον άνθρωπο κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες είναι η πίστη στα ιδανικά, η τιμιότητα, η ειλικρίνεια, η αξιοπρέπεια, αυτή που τον οδηγεί πάντα στη σιωπή και την απομάκρυση, προκειμένου να μην εκτεθεί. Μέσα σε αυτό το βιβλίο όμως η σιωπή λύνεται σαν χήμαρος και ο ίδιος αποφασίζει να εκτεθεί και να συμφιλιωθεί με τις ερημίες του. Το βιβλίο αυτό, αν και πολύ προσωπικό και βιωματικό, θα μπορούσε να αφορά οποιονδήποτε από εμάς. Είναι ένα ξεκαθάρισμα και ένας απολογισμός ζωής, μια τακτοποίηση σε κρεμότητες, σε μισοτελειωμένες δουλειές. Είναι η ανάγκη του να πει
έστω και μέσω των διηγήσεων, πράγματα σε γνωστούς, συγγενείς, φίλους και κυρίως τον ίδιο του τον εαυτό, τις δικές του αλήθειες. Για την αγάπη, το φόβο, την απώλεια, να ξορκίσει την πιο δύσκολη και συγκλονιστικά οδυνηρή εμπειρία της ζωής του. Για να έρθει στο ταξίδι της επιστροφής η συμφιλίωση με την ίδια τη ζωή. Μια ζωή που είναι σαν τη θάλασσα. Από τη γαλήνη της απόλυτης μπουνάτσας, στην ταραχή των 8 μποφόρ, όπου λησομανάει ο αέρας και αν είσαι στη θάλασσα δεν ξέρεις αν θα βγεις ζωντανός. Όποιος λοιπόν έχει συναντήσει στη ζωή τον Γιώργο Κοκοτό, είτε ως φίλο, είτε ως επαγγελματία, είτε ως οικογένεια, είτε έχει μείνει σε κάποιο από τα ξενοδοχεία που έχει κτίσει, είτε έχει γευτεί κάποιο από τα κρασιά του και διαβάζει το βιβλίο αυτό, καταλαβαίνει καλύτερα τον ανεμοστρόβιλο της ζωής του. Την αφοσίωση στο καθήκον με μια ανεμελιά και μια χαρά που το καθήκον γίνεται για αυτόν παιχνίδι. Καταλαβαίνεις λοιπόν γιατί καμαρώνει για τα παιδιά του, είτε είναι βιολογικά, είτε είναι κτίσματα, είτε είναι κρασιά, αλλά και γιατί σκάει στα γέλια με τις μόνιμες σκανταλιές του. Τέλος, για να ελαφρύνω λίγο το κλίμα, όσοι ξέρουμε τον Γιώργο, ακόμα και αν ξαναζούσε τη ζωή του, θα έκανε ακριβώς τα ίδια. Ίσως και χειρότερα, σαν να ήταν στην ηλικία του μικρού Γιώργου. Εκτός από 2 γεγονότα, τα οποία θα ήθελε να έχουν έρθει αλλιώς. Αυτό βέβαια λέω εγώ. Είμαι σίγουρη ότι ο καθένας που θα πάρει στα χέρια του το βιβλίο αυτό, θα ανακαλύψει και θα έχει να πει κάτι άλλο. Αυτή είναι και η ομορφιά του. Σας ευχαριστώ.